Έχει δοκιμάσει κανείς από εσάς ποτέ το μεγαλύτερο σάντουιτς στην Ελλάδα? Λοιπόν, εγώ πήγα σήμερα και πήρα το μεγαλύτερο σάντουιτς στην Ελλάδα. Και ήρθε η ώρα σήμερα να το φτιάξουμε. Έχω φέρει έναν σεφ. Είναι legit chef, δηλαδή έχει σπουδάσει όντως μαγειρική. Ναι! Και ήρθε η ώρα να κάνουμε ένα taste test, να το δοκιμάσουμε, να δούμε τι έχει μέσα από υλικά. Δεν ξέρουμε καν τη συνταγή. Ήμουνα σε Αστέρι Μισελέν, σε εστιατόριο, στη Γερμανία. Και να τρέξουμε να πάρουμε υλικά ώστε να το φτιάξουμε. Όποιος το φτιάξει καλύτερο, ναι, κερδίζει το τρόπαιο! Τι το τρόπαιο? Θα δεις μετά. Ούτε εγώ ξέρω ακόμα. Πάμε να πάρουμε ό,τι υλικά πιστεύουμε ότι θα έχει μέσα αυτό το σάντουιτς. Θα σου δώσω μια ιδέα, τύπου πατάτες. Αυγό, ναι, σίγουρα. Ναι. Λάχανο σίγουρα. Ναι. Ψωμάκι σίγουρα. Ναι. Και κοτόπουλο. Ναι, θα δοκιμάζουμε για να καταλάβω τι έχει μέσα. Πρώτα θα πάμε να πάρουμε τα υλικά. Και μετά θα δοκιμάσουμε. Και μετά θα δοκιμάσουμε. Χωριζόμαστε, έχουμε 10 λεπτά να πάρουμε τα υλικά μας. Ο καθένας. Πρέπει να βρω μαρούλια, μπρο. Λοιπόν, χρειάζομαι οπωσδήποτε. Τίποτα αλεύρι. Ξέρουμε τα υλικά που έχει μέσα για να πανάρουμε το κοτόπουλο. Θέλουμε σίγουρα αλεύρι. Έτσι και το βρω μπροστά μου, τώρα τον έχω σπάσει στο ξύλο για να κερδίσω. Φύγε. Εδώ, ας πούμε, μπορεί να βρω έτοιμο κοτόπουλο κατεψυγμένο, ώστε να πάρουμε έτοιμο κατεψυγμένο κοτόπουλο. Να μην βάλω ένα μαρούλι, ξέρω εγώ, μεγάλο. Και μία ντομάτα θέλω, που έχει μία ντομάτα. Θα πάρω αυτό να τελειώνουμε. Δεν θα το καταλάβει ποτέ. Θα φτιάξω κάτι δικό μου πάνω. Θα το κάνω και λίγο καυτερό. Τώρα το μπέργκερ αυγό έχει ή δεν έχει? Λες να κάνουμε πανάδα από ντορίτος. Λες να παίξω τέτοια μπάλα. Πάμε να πάρουμε ντορίτος, αρχικά. Μαγιονέζα με τρούφα. Λες αυτό να το κάνει τέλειο. Μαγιονέζα με τρούφα. Αυτό θα πάρω. Μαγιονέζα με τρούφα έχει 3 ευρώ. Θέλω αυγό, αλεύρι και φρυγανιά. Αντί για φρυγανιά, έχω ντορίτο. Παίρνει και το κοτοπουλάκι τώρα. Πήγα μια ψωμάκια. Πού έχει ψωμάκια, ρε μαλάκα? Να ρωτήσω κάτι. Ψωμάκια για σάντουιτς. Εκεί. Ευχαριστώ πολύ. Ψωμάκια για σάντουιτς. Να τα. Μια κέτσαπ τι θέλω. Τι θέλω, μια κέτσαπ. Φιλοτροβή. Πατάτες, πρωτηγανισμένες. Αν οι άλλοι μου κάνουν λογαριασμό 50 ευρώ, τι θα κάνω? Τι έγινε, δεν βρίσκουμε τα ψωμάκια? Μήπως πήρα τα τελευταία ψωμάκια? Αυγά, τα πιο φθηνά αυγά που έχει εδώ πέρα, δεν με νοιάζει καν. Τα 10 λεπτά μας τελείωσαν σχεδόν, έχουμε άλλο μισό λεπτό φάση. Κάντε ένα subscribe γιατί με βοηθάει να ανέβουμε το κανάλι να πάει ψηλά και να συνεχίσουμε να κάνουμε τέτοια βιντεάκια. Και να γίνουμε σεφ. Για να μην γίνω σεφ, όντως, και να συνεχίσω να είμαι YouTuber, κάντε ένα subscribe. Αυτή τη στιγμή είναι κάτω από το βίντεο. Επίσης, αν πιστεύετε ότι θα κερδίσω εγώ, κάντε ένα like. Αν πιστεύετε ότι θα κερδίσει ο Jason, κάντε ένα comment. Τσολίσαμε! Ναι! Μπεργκεράκια θα κάνουμε! Δεν είναι μπέργκερ! Ήρθε η ώρα σου! Λοιπόν, το μεγαλύτερο σάντουιτς στην Ελλάδα! Μπρο! Αυτό είναι καλό, ρε! Ήρθε η ώρα να δοκιμάσω. Κοίτα τι έχω φέρει, κοίτα τι σου φέρα. Χέρι! Τι τρώσε με το χέρι, ρε! Αυτός που έχει τα μαγαζιά που φτιάχνουν αυτό το σάντουιτς. Θα κρίνει το δικό μου το σάντουιτς. Θα κρίνει το δικό μου και το δικό σου το σάντουιτς. Το δικό μου θα κρίνει, το δικό σου εντάξει, δεν θα. Και μια πατάτα. Δεν σε τα ίσω, ρε! Και όλα έχει δικά σου. Μπρο! Να φάει και κανένα άλλο. Θα φάμε λίγο ακόμα και μετά το φτιάξουμε. Εγώ πήγα και πήρα και αυτά. Αυτά είναι σακουλάκια για μπολ. Αλλά. Λοιπόν. Είσαι έτοιμος να χάσεις? Όποιος τελειώσει πρώτος πάει αυτό το καμπανάκι. Πώς? Αυτά εδώ είναι αυτά που θα βάλουμε μέσα το σάντουιτς. Δηλαδή το βλέπεις αυτό? Ναι. Θα μπει έτσι. Πώς λέγεται η εκπομπή μας? Jason and Frankie's Cooking. Αυτό εδώ είναι το τηγάνι σου. Πιάστο. Λέμε τα χέρια μας γιατί τα βάλαμε στο μας πριν. Λοιπόν, χρονόμετρο. 40 λεπτά ξεκινάει. 9 η ώρα ακριβώς τελειώνουμε. 9 και 1 για την ακρίβεια. Φύγαμε! Σιγά το φως, ρε. Το κεράτο. Αυτό η δουλειά που έχουν να κάνουν αυτοί εδώ τώρα που μας βλέπουν, ναι, είναι να γράψουν κάτι στα σχολεία με τι μοιάζω εγώ και με τι μοιάζει εσύ. Γράψτε. Αντίπαλός μου είσαι, άμα χάσεις δεν φταίω. Εγώ πήρα το πιο εύκολο κοτόπουλο. Είναι απλά έτοιμο κοτόπουλο. Ανοίξω το ψωμάκι μου στα δύο. Το ψωμάκι θα το αφήσω εδώ για αρχή. Γιατί? Έχουμε να κόψουμε το κοτόπουλο. Θα βάλουμε μια τηγανιά πατάτες να διευκολύνω και αυτό. Παίρνω το κοτόπουλο. Το τσιμπάω εδώ πέρα δίπλα στις πατάτες. Εγώ πρέπει να πανάρω τα κοτόπουλά μου. Εγώ. Εμένα με αγχώνει λίγο ο χρόνος. Γιατί πρέπει να κάνω αυτό. Εγώ σκέφτηκα να βάλω το κοτόπουλό μου εδώ και μετά να το γυρίσω για να τηγανιστεί. Κάικα. Λίγο το κοτόπουλό μου. Αμπίριαν! Δεν έχω πολλά ντορίτος, δεν έσπασα πολλά ντορίτος και ήταν παραπάνω από ό,τι έπρεπε. Αν ο Φράγκη καταφέρει λίγο να βοηθήσει εδώ να σπάσει μερικά ντορίτα από πάνω. Βοηθάω, αδερφέ, είμαστε αντίπαλοι. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να βουτήξουμε το κοτοπουλάκι. Ωπα! Ωπα! Σκάσε! Καλέ! Τώρα αυτή η σώστα είναι η καλύτερη σώστα που έχεις δει στη ζωή σου. Μην το βλέπετε έτσι. Ωχωχωχω! Merry Christmas, motherfucker! Κοίτα εδώ, κοίτα εδώ. Τι έγινε τώρα, κοτοπουλάκι, ωραίο φουσκωμένο. Μέρα θα του αρέσει πιο πολύ γιατί βγήκε με αγάπη. Πρέπει να το προλάβω, μάγκες. Βάζω σώ, μέσα στο τάπερ. Μέσα στο τάπερ η σώ. Το μυστικό είναι να έχει πάει παντού η σώ. Ώστε ο άλλο την πουκιά που θα πάρει είτε ευθεία, είτε κάτω, είτε δεξιά. Να υπάρχει σώ, κατάλαβε. Το άφησε και σε ένα κρεμμυδάκι. Φραγκί! Η συμφωνία είναι συμφωνία. Πού είναι η σαλάτα, ρε? Την έπλυνες. Την έπλυνες. Όσο είναι εδώ. Δεν θέλει παραπάνω. Αυτά το βρω. Η ντομάτα που έχει περισσέψει. Την τρώω. Ωoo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 o
αδερφέ. Αυτό είναι που θέλεις όταν φτιάχνεις ένα σάντουιτς για κάποιον. Εδώ. Και για το τεστ, πάντα πρέπει να δοκιμάζετε. Τα τοποθετήσαμε. Ντοματούλα, σος, όλα. Όλα μέσα. Φέρνουμε μερικές από τις πατάτες. Πέτρα είναι αυτές οι πατάτες! Σαν πέτρες είναι, ρε μα. Πώς τις έκανα έτσι. Ετοιμάζω εδώ το περιβάλλον. Βγούμε πατάτες από πάνω. Βάζουμε ό,τι πει εδώ από πατάτες. Μπράβο, αυτό που έκανα, Φράγκ, είναι πολύ συνημένο. Άμα σπάσει το αυγό, δεν βάζει άλλο. Τι έγινε, αδερφέ, τι έγινε, αδερφέ. Καλέσαι. Ρε, μου βάλε σόφια στο αυγό μου. Καλή προσπάθειά σου, την έχω δει. Αλλά δυστυχώς ο άνθρωπος που θα δει εδώ πέρα τα σάντουιτς, ένα θα βγάλει νικητή. Εμένα. Κάθεται και αγκαλιάζει. Ωραίος, ναι, πού θα βάλεις πατάτες. Το αγκάλιασε. Το αγκάλιασε. Το αγκάλιασε. Εμένα θα κρυθεί στη γεύση. Και τώρα θα κρυθούν όλα. Κλείνουμε εδώ το σαντουιτσάκι μας. Θα πάρω ένα αλουμινόχαρτο. Τελείωσε το αλουμινόχαρτο όλο. Το τελείωσε. Πώς τελείωσα το αλουμινόχαρτο. Για να μείνει ζέστη. Ωραία. Τελείωσε το χρόνο! Παίρνω και λίγες πατάτες εγώ για το hype. Τις βάζω γύρω γύρω για να έχει να φάει. Ράζει παιδιά! Κάνεις! Αμαρίσι μαμά! Σε και εγώ! Κάτσε αγόρι. Εγώ να κάτσω. Λοιπόν, αρχικά να πούμε ότι είμαστε Δημητρίου Γούναρη 118 στην Γλυφάδα, στο καινούργιο μαγαζί Πούτσερ. Και ήρθαμε να μου φέρουν να δοκιμάσουμε από το άλλο μαγαζί το καινούργιο. Εντάξει, το έχω ξαναδοκιμάσει. Εσύ το έχεις φάει, εσύ. Μ' άρεσε, φίλε. Καταρχάς ξεφτυλίστηκε από 4 άτομα. Θέλω να δω τι έχετε φτιάξει, να δω τι κάνατε. Το δικό μου. Και το φρόντισα περισσότερο για να είναι ζεστό. Δεν θα πω τίποτα, δεν θα πω τίποτα γιατί είναι και αντίπαλο. Αυτό δεν μιλάω, δεν σου αλλάζει κάποιο. Από ποιο θε να ξεκινήσω πρώτο με αυτό. Ξεκινά με αυτό. Βλέπω αυγό μέσα, μαρούλι, το πουλάκι. Φάε, δοκίμασε. Δώσ' το. Τεστ, θα πεις πρώτα στα 10. Είναι γάτα το κοτόπουλο. Δεν είναι κακό. Έχει λίγο επειδή έχει κρυώσει τώρα, έχει πέσει λίγο. Εντάξει, έχουμε πέσει. Εγώ που φρόντισα καλύτερα. Πατατούλα έβαλα, τι άλλο έβαλα. Σως την έπαιξα λίγο εκεί πέρα, ό,τι βρήκα τα άλλα, τα πέταξα. Κάτω είναι καλοψημένο, το έχεις κάνει. Όχι, δεν το έκανα. Μωρό το αυγό, δεν έχει γίνει το κρόκο τέτοιο. Ωραίο το κοτόπουλο. Το πανάρισμα. Ίσως όταν το είχαμε φάει, άμα ήταν ζεστό θα ήταν πιο τραγανό. Εντάξει, κοντά στο δικό μας δεν είναι, αλλά είναι τελείως διαφορετικό. Είναι ωραίο. Θα βάλω ένα 7. 7. Άμα ήταν ζεστό, μπορεί να ανέβαινε κι άλλο. Εντάξει. Πρώτο φάουλ που έκανε, έβαλε πατάτα απ' έξω. Έχετε πάρει πατάτες έτοιμες, δεν τις φτιάξατε δικές. Φτιάξαμε πώς. Δεν τις κόψατε εσείς. Εγώ. Ωραία, είναι έξτρα αυτό. Παίρνει ένα μισό πόντο έξτρα μόνο και μόνο επειδή το σκέφτηκε. Τι έγινε, Τζέισον Άσο. Φαίνεται πιο ντούμπανο σίγουρα. Το κοτόπουλο και το πουλάρα σου φτιάξα. Κοτόπουλο, βλέπω πανάρισμα. Ωραίο, ε. Έλα, πάμε λίγο. Και καλύτερο ψήσιμο, θα έλεγα. Και φέρνει και λίγο παραπάνω. Σω τι έβαλε, μουστάρδα μαγιονέζα. Έβαλα μουστάρδα μαγιονέζα. Λίγη πάπρικα έτσι εδώ στην γλυκάδα. Και έχει και sweet chili μέσα. Κερδίζει το πανάρισμα, κερδίζει το ψήσιμο όμω. Γιατί μέσα αυτό, άμα δει, ήταν λίγο ακόμα ροζ. Να πάρει 8 στα 10. Έχασε. Και τώρα ήρθε η ώρα να του πούμε το κοτόπουλο και αυτό ήταν έτοιμο. Έτοιμο. Άμα θέλετε να κάνετε τέτοια πράγματα, ελάτε απλά να φάτε το κανονικό στο μαγαζί. Το επόμενο νομίζω να είναι μπέργκερ και να συγκρίνουμε μεγαλύτερο μπέργκερ με το δικό μας μπέργκερ. Εσείς τι βαθμό θα βάζατε σε αυτά τα δύο? Άρα, σε ποιον πρέπει να κάνουμε subscribe? Αυτό είναι το επαφλό. Σε μένα ή σε αυτόν? Λέει και στους δύο πρέπει να κάνουμε. Σε μένα δηλαδή. Subscribe για να βλέπετε και άλλα τέτοια βίντεο. Bye.